Σε ένα από τα ρεπορτάζ που θα δείτε σήμερα στο Δελτίο με τον Ανδρέα Γιουρμετάκη, είναι αυτά που είπε στον Γιώργο Μπανάτσα ο κύριος Λάπας, ο βουλευτής του ΣΥΡΙΖΑ, ο Σπύρος ο Λάπας, που είναι και στην Επιτροπή, που δεν είναι βέβαια το μεγάλο κεφάλαιο, είναι και Ελπνό και Ρίκος Δινάνα, αλλά ένα κομμάτι της Νοβάρτης το εξετάζει η Επιτροπή. Θα τα δούμε, αν προλάβουμε μπορεί να τα δούμε και στην δική μας εκπομπή, πέρα από το Δελτίο. Πάμε όμως να δούμε τη ματιά που ρίχνει σε όλη την επικαιρότητα ο βουλευτής του ΣΥΡΙΖΑ από τη Λάρισα, ο κύριος Νίκος Παπαδόπουλος. Γεια σας κύριε Παπαδόπουλε. Καλησπέρα σας κύριε Πολύζο. Κάποιος το έλεγε βούτυρο στο ψωμί σας αυτή η ιστορία. Υπέροχη ιστορία. Όχι, κάνετε λάθος. Και κακώς, εάν από ό,τι άκουγα και από την κουβέντα σας ότι γίνεται για εντυπώσεις. Δεν νομίζω είναι καλά σοβαρό το θέμα. Να σας πω από χθες που βγήκε και που φούντωσε από εμάς, το ακούτε πρώτη φορά. Όχι, εγώ θέλω να πω την προσωπική μου άποψη. Ότι δεν το βλέπω ότι φούντωσε, άρα είμαι τώρα ευκαιρία να κατηγορήσω. Καταρχήν πρέπει να πούμε ότι η δικογραφία και όπως γίνεται συνήθως, όταν η δικαστική εξουσία βρίσκει πολιτικά πρόσωπα, σημειώνει τα ονόματα και αυτά έρχονται στη Βουλή για να διερευνηθούν. Άρα κανένας δεν κατηγορείται από αυτούς ότι τα ονόματά τους υπάρχουν στη δικογραφία, οπότε δεν μπορεί ο δικαστής να κάνει οποιαδήποτε ανάκριση ή πληροφορία για αυτά τα άτομα. Άρα η Βουλή θα αποφασίσει το τι θα γίνει, με ποιον τρόπο θα γίνει. Άρα αυτή τη στιγμή δεν κατηγορείται κανένας. Ναι. Διότι μπορεί να γίνει εξεταστική επιτροπή και η επιτροπή να πει ότι όντως αυτός και αυτός δεν έχει ευθύνη και έχουν αυτοί. Άρα να μην προδικάζουν. Αγαπητέ μου κύριε Παπαδόπουλε, με τον τρόπο που έγινε όλη η διαρροή και ό,τι έχει γίνει σε αυτές τις δύο μέρες. Προσέξτε. Αν ήσασταν εσείς, μισό λεπτό, αν ήσασταν ανάμεσα στα ονόματα που ακούγονταν, θα νιώθατε από τη διαχείριση του ζητήματος ότι δεν είστε κατηγορούμενος? Βεβαίως, όχι, όχι, ναι. Δεν έχει πέσει βαριά σκιά πάνω από αυτούς τους ανθρώπους? Βεβαίως πέφτει σκιά, προσέξτε να δείτε. Καταρχήν έχουμε σκάνδαλο, κύριε Πολύζο, να ξεκαθαρίσουμε κάτι. Έχουμε σκάνδαλο. Αυτό είναι αποδεδειγμένο πλέον με στοιχεία και τα λοιπά. Το πρόβλημα είναι ότι, μάλλον και το δεύτερο στοιχείο με την έννοια ότι είναι υπαρκτό, ότι υπάρχουν πολιτικές ευθύνες. Τελείωσε αυτό. Οι πολιτικές ευθύνες που λέμε κάθε φορά τις απονέμει ο λαός με τους να τον καταδικάζει, να τον βγάζει από την κυβέρνηση, οπότε και αυτό έχει γίνει και μένει τώρα το δικαστικό αν υπάρχει ποινική ευθύνη. Θα εξεταστεί αν έχουμε ποινική ευθύνη. Διότι αν αποδειχθεί ότι παίρνανε μίζες, δεν παραγράφεται τίποτα, άρα πάμε σε μία άλλη διαδικασία που την έχουμε δει. Οπότε ο καθένας μπορεί να υπερασπιστεί τον εαυτό του. Το να λένε τώρα κάποιοι βουλευτές ή και θεσμικά όργανα του κόμματος αξιωματικής αντιπολίτευσης ότι εγώ θα τους κλείσω φυλακή, αυτό είναι το πρόβλημα. Εγώ δεν είπα ότι θα κλείσω κανέναν φυλακή, ούτε έχω τη δυνατότητα αυτή να κλείσω κάποιο φυλακή. Εγώ σαν βουλευτής και σαν μάλλον κοινοβουλευτικό σώμα θα αποφαθούμε για ποια διαδικασία πώς θα πάμε να εξετάσουμε αυτό το ζήτημα το οποίο έχει ποινικές ευθύνες. Άρα κανένας δεν μπορεί να προδικάσει ή να καταδικάσει κανέναν. Η Βουλή θα αποφασίσει, νομίζω αύριο ή μεθαύριο θα ξεκινήσουν οι διαδικασίες, ναι, για το τι θα γίνει παραπέρα. Αν θα γίνει προκαταρκτική ή εξεταστική κλπ. Αλλά βεβαίως, ναι, κοιτάξτε, αυτό, ναι, ναι, σύμφωνοι. Ωραία όλα αυτά. Αλλά και οι δηλώσεις που βλέπουμε να γίνονται από δικούς σας ανθρώπους. Να, ναι, αν είχαμε τώρα χρόνο θα παίζαμε τις δηλώσεις του κυρίου Λάπα που λέει ότι κατέστρεψαν τη χώρα κάποιοι και τώρα το παίζουν πατριώτες, με ευθεία αναφορά στον κύριο Σαμαρά που βρέθηκε στο συλλαλητήριο. Αλλά διότι το λέω, διότι αυτό που σαν ατμόσφαιρα δημιουργεί και το δικό σας κόμμα ή η συγκυβέρνηση από κοινού είναι του αυτοί οι κακοί κλέφτες. Όχι, όχι. Λέμε το εξής, ότι αμφιβάλλει κανείς ότι έχουμε πολιτικές ευθύνες του κύριου Σαμαρά όταν έγιναν αυτό? Σε καμιά περίπτωση. Άρα έχει ευθύνη ο κύριος Σαμαράς. Δεν ξέρω αν έχει ποινική. Αυτό θα εξεταστεί και θα διερευνηθεί, αλλά πολιτικές ευθύνες. Και έχω το δικαίωμα να τον κατηγορώ ότι δεν προστάτευσε
την υγεία. Άφησε να γίνει αυτό το πάρτι το οποίο έγινε το πάρτι. Το θέμα δεν ξέρω σε ποιο βαθμό θα αποδειχθεί δικαστικά. Αλλά δεν αφήσει κανένας ότι έγινε πάρτι, ότι καταστράφηκαν οι υποδομές μας, τα νοσοκομεία, όλα αυτά ας πούμε. Δεν τα αφήσει κανένας. Άρα προς τι το ότι εξενίσταται κάποιος όταν λέει, κάνει κάποιες δηλώσεις ενάντια στον τάδε υπουργό ή στον πρωθυπουργό. Νομίζω είναι πολύ θεμητά και σωστά, πολιτικά κρίνοντας, να καταδικάσεις αυτό που είχε την πολιτική ευθύνη και προϊστάτο στο Υπουργείο Υγείας. Μάλιστα. Τώρα βέβαια από την άλλη, το λέγαμε και χθες στην εκπομπή μας, μιλά η δικαιοσύνη για ένα σκάνδαλο 23, μάλλον, το πολιτικό προσωπικό μιλά για ένα σκάνδαλο που στήχησε 23 δισεκατομμύρια, έτσι συνολικά. Στα χρόνια που είναι ο Βάρτης, με πολλούς τρόπους... Εις βάρος των ταμείων, το τι έγινε το από ό,τι δεν είναι πολύ περισσότερο... Μισό λεπτό. Ναι, για το δημόσιο, ναι, για το δημόσιο. Μισό λεπτό. Τα 22 δις, 950 εκατομμύρια, γιατί μιλούμε για μίζες 50 εκατομμυρίων. Πού πήγαν, δηλαδή... Okay, να δούμε τι έκανε το πολιτικό σύστημα και πώς αυτά τα... Μισό λεπτό, να πω όλη μου τη σκέψη, κύριε Παπαδόπουλε. Να δούμε τα μαύρα αυτοκίνητα που πήγαιναν, τα χρήματα, τις μίζες των 50 εκατομμυρίων κλπ. Από την άλλη όμως, υπάρχει ένα ερώτημα που το επιβάλλει να γίνεται η κοινή λογική. Οι γιατροί, που ενδεχομένως λέω εγώ, δεν λέω ότι οι γιατροί τα παίρναν, αλλά κάποιοι τα παίρναν μέσα από το δημόσιο σύστημα υγείας. Δηλαδή δεν μπορεί... Να βγάλουμε τα 50, εγώ να σας τα κάνω διπλάσια, 100 εκατομμύρια να πήγαν σε μίζες στο πολιτικό προσωπικό. Όλα τα υπόλοιπα, 22 και βάλε δις, πού πήγανε, δεν πρέπει να αναρωτηθούμε. Δηλαδή αυτοί που ήταν διευθυντές κλινικών, λέω εγώ, και είχαν τα ακριβά ογκολογικά φάρμακα που βλέπουμε τώρα να λέει ότι τα πλήρωνε ο Κακομοίρης με τη συμμετοχή του, ο Έλληνας φορολογούμενος και ασφαλισμένος, πολλαπλάσια από άλλα φάρμακα κλπ. Δεν θα τιμωρηθούν, δεν θα τους ελέγξουμε. Εξαντλείται στο πολιτικό προσωπικό η ιστορία, αυτό λέω εγώ. Αυτή η ιστορία είναι στο ανώτατο επίπεδο. Νομίζω ότι το Κεπνό έχει άλλη διαδικασία. Τα μικρότερα έχουν πολύ διαφορετική εργασία, ουσία και σημασία. Αλλά εδώ μιλάμε για το συγκεκριμένο της Νοβάρτης. Ότι υπήρχαν και άλλες εταιρείες. Βεβαίως υπήρχαν και γιατροί, βεβαίως υπήρχαν και διευθυντές, βεβαίως όλα αυτά υπήρχαν στο σύστημα και τα καταγγέλαμε όλοι, αν θυμάστε. Και εσείς πολλές φορές που λέγατε πάνω στα ζητήματα αυτά, νομίζω. Δεν εξετάζουμε αυτό. Εξετάζουμε ένα υπαρκό σκάνδαλο το οποίο βγήκε και το ανακάλυψαν ή μάλλον το βγάλαν στην επιφάνεια οι Αμερικανοί. Γι' αυτό πρόκειται. Βεβαίως όλα τις παρενέργειες ξέραμε πώς γινότανε. Και τα φάρμακα διακινούνταν μέσω των γιατρών. Ξέρουμε για τις εκδρομές που κάναν στους γιατρούς. Ξέρουμε όλα αυτά τα πράγματα. Αλλά αυτό εκδρομές, είναι τα απόνερα... Μέχρι και τις πεθερές παίρναν οι γιατροί, όλη την οικογένεια. Βεβαίως. Και πρώτες θέσεις να ταξιδεύουν κλπ. Ναι, αλλά βεβαίως. Να τα λέμε όλα. Και τραπεζώματα, ναι, αλλά τώρα δεν εξετάζουμε συνέδρια αυτό. Να εμείς εξετάζουμε... Δεν εξετάζουμε βεβαίως, αυτό, αλλά εκεί είναι. Ο όγκος του χρήματος όμως είναι εκεί. Όχι, κύριε, να σας πω, είναι ανήθικο, ακούστε με. Είναι ανήθικο, είναι τεράστια ανηθικότητα να έχουν φύγει 50 εκατομμύρια για μίζες σε πολιτικούς. Αλλά επειδή ο όγκος του χρήματος δεν μπορεί είναι, να είναι εκεί. Και παραπάνω, αλλά προσέξτε. 100 σας λέω. Είναι εγώ. 200. Ναι, δεν είναι το πρόβλημα οι μίζες. Βάλτε όσα θέλετε. Πολύζω. Ότι αυτό το πάρτι στοίχησε στον ελληνικό λαό 85 δισεκατομμύρια δεν είναι μόνο το Νοβάρτης. Έτσι. Μην μπερδεύουμε. Η μίζα μπορεί να είναι 50% που λέτε. Αλλά αυτά που χάθηκαν τα λεφτά είναι 85 δις. Γι' αυτά πρόκειται. Βεβαίως θα έλεγε κανένας, εντάξει, άμα χάνεις 85, τα 50 δεν φαίνονται πουθενά. Συμφωνούμε απόλυτα. Αλλά μάλιστα, τα 50 δίνονται για να φαγωθούν τα άλλα 85 δις. Περί αυτού πρόκειται. Λοιπόν, πάμε να δούμε τα υπόλοιπα. Πάμε να δούμε με τους αγρότες. Γιατί ναι, μεν οι αγρότες έφυγαν. Αλλά από την πρώτη στιγμή που πέρασαν το κατόφλι του Υπουργείου, λένε πως εμείς έχουμε ξαναπάρει υποσχέσεις, περιμένουμε να δούμε από αυτά που ζητήσαμε τι θα γίνει, αλλά από την άλλη λέει στα βασικά μας αιτήματα δεν ανταποκρίθηκε ο Υπουργός. Ποια εννοείται βασικά αιτήματα? Εγώ νομίζω ότι αυτά που είδα ήταν
και δίκαια που ικανοποίησε το Υπουργείο Γεωργίας για το 15.000 ευρώ ακατάσχετο, για ότι δεν θα αυξηθεί ο ένφια στα χωράφια και στα, και στα οικίματα. Αυτά που είδα νομίζω είναι πάρα πολύ θετικά, τα οποία πήραμε σαν αγρότες. Αλλά βεβαίως υπήρχαν και αιτήματα μαξιμαλιστικά, τα οποία δεν μπορούσαν να υλοποιηθούν. Και το πρώτο αίτημα είναι ότι εγγυημένες τιμές στα αγροτικά προϊόντα. Κάτι τέτοιο δεν μπορεί να γίνει. Όπως γνωρίζετε, η ΕΙΚΑΠ το απαγορεύει. Είμαστε στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Οπότε αυτό το αίτημα δεν μπορεί να ικανοποιηθεί. Καλά, όμως να σας πω κάτι, κύριε Παπαδόπουλε, γιατί πριν αναλάβει ο ΣΥΡΙΖΑ, ακόμη συζητούσαμε για τα καρτέλ στο γάλα, για παράδειγμα. Ήταν στη δική σας επιχειρηματολογία και προεκλογικά, αλλά δεν έχουμε δει ακόμη να διορθώνεται η κατάσταση. Πώς δεν το είδατε? Πώς δεν το είδαμε? Κάναμε νόμο, βεβαίως. Αλλά εσείς δεν τους ακούτε, τους συμπατριώτες σας, κτηνοτρόφους, ειδικά η Λάρισα. Έχει μεγάλα μερίδια πανελλαδικά στην παραγωγή. Οι νόμοι, ναι. Ναι, βεβαίως. Έχουμε τις ειλικρινοποιήσεις που αυτό κάναμε νόμο για να τις σταματήσουμε. Βάλαμε νομοθεσία για να αναγράφεται η προέλευση του γάλλου, να αναγράφεται η προέλευση του κρέατος. Κάναμε πολλά. Αλλά αυτά για να αποδώσουν θέλουν και ένα χρόνο. Βεβαίως πρέπει να επιταχύνουμε ακόμα περισσότερο. Αλλά λέω, το τι κάναμε. Ήταν κάτι το οποίο το βρήκαμε και προσπαθούμε να το λύσουμε. Αλλά μπορείς από τη μία μέρα στην άλλη. Κάποιοι λένε τα θέλουν εδώ και τώρα. Είναι χρόνια προβλήματα που προσπαθούμε να τα λύσουμε. Αλλά θα ήθελα να σταματήσω περισσότερο, διότι μεγάλη σημασία έχει η κοινή αγροτική πολιτική, που θα πρέπει να την κουβεντιάσουμε, για να μην είμαστε εκ των υστέρων να λέμε ότι δεν την ξέραμε, δεν κουβεντιάσαμε και δεν κάναμε. Νομίζω ότι πρέπει οι αγρότες συντεταγμένα να κάνουμε μία κουβέντα για την επικείμενη αναθεώρηση, η οποία θα είναι πάρα πολύ ουσιαστική, και νομίζω έγινε η πρώτη κουβέντα στο Υπουργείο Γεωργίας. Ότι πρέπει οι τιμές να είναι συνδεδεμένες με την παραγωγή, αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Βεβαίως αυτό πρέπει να διεκδικηθεί από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Είναι ένα μεγάλο ζήτημα που νομίζω ότι όλοι οι αγρότες πρέπει να τα κουβεντιάσουμε όλα αυτά ανοιχτά και να έχουμε ένα χρόνο, ένα μεγάλο διάστημα που να μπορέσουμε να καταλήξουμε και θέσεις και προτάσεις και να διεκδικηθούν. Γιατί όπως ξέρετε δεν είμαστε μόνοι στην Ευρωπαϊκή Ένωση, πρέπει να γίνουν συμμαχίες, πρέπει να βρεθούν και άλλα κοινά μέτωπα για να λυθούν αυτά τα μεγάλα ζητήματα. Εκεί δεν έρχονται να σας γκρινιάξουν, για παράδειγμα, οι συνεταιριστές του Τυρνάβου για την φορολογία στο κρασί? Το ξαναείπε, τους το ξαναείπε προχθές. Το έχουμε πει, το έχουμε πει. Μα να σας πω, εγώ θυμάμαι και πριν μήνες τον Υπουργό να έρχεται στην Αγχίαλο και να το ανακοινώνει, στη Λάρισα στο αναπτυξιακό. Θα βρούμε, κύριε, αλλά αυτό σέρνεται κάτι μήνες. Γιατί είναι τόσο δύσκολο να υπογραφεί η υπουργική απόφαση? Υπάρχει. Όχι, δεν είναι η υπουργική απόφαση. Τι είναι? Εμείς έχουμε πάρει την απόφαση αφού τελειώσει η τρίτη αξιολόγηση και πάμε προς την έξοδο, προς τις αγορές. Θα αλλάξουμε πολλά πράγματα. Ήδη εξέγινε και ο Υπουργός Οικονομικών και για τους μικρομεσαίους και για τους αγρότες κάποια ελαφρυντικά μέτρα. Έχουμε ετοιμάσει και ετοιμάζουμε και για τους συνεταιρισμούς πολλά πράγματα, τα οποία αυτή τη στιγμή δεν μπορώ να τα πω, αλλά είναι σε μία κουβέντα και μέσα στο 18 θα δούμε και εκεί ελαφρύσεις τέτοιας μορφής. Περιμένουμε να κλείσει η τρίτη αξιολόγηση οριστικά και σε κάποια χρονική στιγμή το Υπουργείο θα κάνει αυτό που έχει υποσχεθεί να κάνει. Μάλιστα. Εσείς ό,τι πήραν τέλος πάντων, αυτά που εκείνοι χαρακτηρίζουν ψίχουλα, τα βλέπετε ως καλό βήμα για να κλείσουμε με το θέμα των αγροτών και να πάμε και στα υπόλοιπα? Νομίζω είναι πάρα πολύ καλά και εγώ πιστεύω ότι πιθανόν αν υπήρχε ένα πιο δυνατό κίνημα, πιθανόν να έβαζε και άλλα ζητήματα. Εγώ θα έβαζα και το πετρέλαιο, να δούμε πώς μπορεί να μειωθεί το πετρέλαιο και θα μπορούσαμε να κάνουμε... Τώρα γιατί μας τσιγκλάτε κυρίως στους αγρότες? Λέει χθες ο Μαρούδας στην εκπομπή μας, μπορεί να το δίνει αφορολόγητο ακόμη στον εφοπλιστή, που μας έλεγε ότι δεν θα το καταργήσει αμέσως, αλλά σε εμάς δεν μπορεί κάτι ανάλογο. Όχι, δεν υπάρχει. Κοιτάξτε, δεν λέγαμε αυτό. Είναι λάθος, κύριε Πολύζο, δεν λέγαμε αυτό. Καλά, το λέγατε, αλλά πείτε μας τώρα τι γίνεται. Όχι. Κύριε Πολύζο, ξέρετε πολύ καλά ότι ο εφοπλιστής μπορεί να βάλει πετρέλαιο εκτός συνόρων, στις κρίζες ζώνες ή στις ανοιχτές χώρες διεθνούς εμπορίου. Άρα εδώ υπάρχουν και εργοστάσια
πλωτά τα οποία δεν πληρώνουν φόρους, διότι είναι στη θάλασσα και δεν ανήκουν σε κανένα κράτος. Άρα μην πέσουμε σε αυτή τη λογική ότι πρέπει κάποια στιγμή να λύσουμε το ζήτημα αυτό το αγροτικό πετρέλαιο. Βεβαίως πρέπει να το λύσουμε, αλλά αυτό πρέπει να το κουβεντιάζουμε και να βρούμε τρόπους το πώς θα γίνει. Δεν είναι εύκολο, εγώ δεν λέω ότι είναι εύκολο. Αλλά χρειάζεται όμως να δούμε και άλλους τρόπους. Π.χ. με τα φάρμακα, να δούμε πώς θα τιμολογούμε τα φάρμακα. Δεν είναι έτσι τόσο απλό κατά τη γνώμη μου το ζήτημα. Βεβαίως χρειάζεται κουβέντα. Ακριβώς θέλω να πω. Ναι, αλλά τώρα αυτή, όμως, κύριε Παπαδόπουλε, πέρσι, τι λέτε στους αγρότες, πέρσι, τι λέτε εσείς αγρότης ο ίδιος, τι λέτε στους αγρότες, γιατί λέτε ότι αν είχαν ισχυρό κίνημα και αν ήταν και εκείνοι πιο ικανοί, θα βάζαν και άλλα ζητήματα. Όχι, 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 δεν λέω αυτό. Μα λέω, αυτό είπατε μόλις. Πιο ισχυρό κίνημα, θα βάζουμε. Προσέξτε να το διευκρινίσω. Θα βάζαμε και άλλα ζητήματα τα οποία θα έχουμε πολλά επιχειρήματα για να μπορέσουμε να τα λύσουμε και να δώσουμε λύσεις. Διότι χρήζουν τα ζητήματα αυτά πολιτικών. Όπως είπα για την κοινή αγροτική πολιτική, έφερα παράδειγμα και το πετρέλαιο, είναι κι άλλα. Όπως είναι οι ενεργειακοί συνεταιρισμοί που δεν τους ανέφερα προηγουμένως. Άρα είναι πολλά που μπορούμε να κάνουμε. Αλλά λέω ότι πρέπει να έχουμε ένα κίνημα συντεταγμένο που να κουβεντιάζει συνέχεια και να πιέζει συνέχεια. Αυτό είπα. Ωραία. Ελάτε να κλείσουμε με το Σκοπιανό. Τι θα γίνει εκεί? Είναι φανερό από τα όσα και δηλώνει η κυβέρνηση ότι θα πάμε σίγουρα στην χρήση του ονόματος Μακεδονία, στο όνομα της γείτονος. Αλλά από την άλλη, αυτό που λέει και ο ίδιος ο Πρωθυπουργός με συνέντευξή του στο Έθνος το είχε πει, ότι για μας το μεγάλο στοίχημα είναι το πεδίο του αλυτρωτισμού. Θα το πετύχουμε, διότι αν ακολουθήσουμε το χρονοδιάγραμμα που υπάρχει για το καλοκαίρι, για τη σύνοδο του ΝΑΤΟ, οι ίδιοι οι Σκοπιανοί λένε μέχρι τότε δεν μπορούμε, δεν έχω την πλειοψηφία, λέει ο Ζάεφ, να αλλάξω το Σύνταγμα και να τα απαλείψω αυτά που εσείς θέλετε να βγουν από τη μέση. Όπως ξέρετε, κύριε Πουλίζο, ότι για να γίνει κάτι θα γίνει μια συμφωνία δύο κρατών. Άρα, εδώ με την εγγύηση του ΟΗΕ. Εδώ ό,τι θα υποθεί αυτό θα είναι κάτι στάνταρ και βεβαίως ένα σύνταγμα δεν αλλάζει από τη μία μέρα στην άλλη. Θα χρειαστεί ένα διάστημα προσαρμογής. Αλλά όμως αυτό που θα υπογράψει η χώρα θα είναι προς όλες τις κατευθύνσεις. Άρα θα πάει και στον ΟΗΕ και θα πάει και στους διεθνούς οργανισμούς. Νομίζω δεν συντρέχει λόγος ότι αν το κράτος τώρα των Σκοπίων δεν συμμορφωθεί και δεν υπογράψει κάτι, άρα θα είναι έκθετο απέναντι από την κοινή γνώμη, την ευρωπαϊκή και την παγκόσμια. Άρα πολλά κράτη θα του πούνε ότι κοίταξε να δεις, μπορεί να αναιρέσουν την ονομασία που το έχουν δώσει που είναι σχέτο Μακεδονία και να βρεθεί σε πολύ χειρότερη κατάσταση από ό,τι είναι τώρα. Εμείς έχουμε να κερδίσουμε από αυτή την ιστορία. Το έχουμε πει νομίζω και ο Πρωθυπουργός και άλλα στελέχη, ότι αν πάρουμε και το ενδεχόμενο ότι είμαστε αρνητικοί και δεν δεχόμαστε κανένα όρο, όλοι θα πάνε να την αναγνωρίσουν με το σχέτο Μακεδονία. Άρα το καλύτερο που έχουμε εμείς να κάνουμε είναι να διαπραγματευτούμε, να δώσουμε να καταλάβουν και στις γείτονες ότι η συνεργασία των λαών βοηθάει και νομίζω ότι η χώρα μας είναι σε τέτοια θέση που μπορεί να τους βοηθήσει με πολλούς τρόπους. Μάλιστα. Λοιπόν, ευχαριστούμε θερμά. Στο επανειδήν. Γεια σας κύριε Παπαδόπουλε. Να είστε καλά. Γεια σας.